Καλησπέρα. Χαίρετε, καλησπέρα. Είσαστε ο κύριος Τέντεκαλ, Ο ίδιος. βαλκανιολόγος, ιστορικός, ερευνητής σε πολλές εργασίες για τους βλάχους, για διάφορες εργασίες στην Ευρώπη, στην Ανατολική Ευρώπη. Και άλλες ομάδες, ναι. Έχετε κάνει μελέτες και έρευνες για τους βλάχους. Θα μπορούσατε να μας πείτε δύο λόγια σφαιρικά για τους βλάχους και τη διασπορά τους στον χώρο της Βαλκανικής? Με τα χαράς. Ο Μάρη Χαράου δεν είναι βλάχος. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω ότι δεν είμαι μόνο βλαχολόγος, αλλά ασχολούμαι μόνο με τα βαλκανικά ήθη και έθνη κτλ. Με τις ιστορίες δηλαδή των βαλκανικών λαών, ιδιαίτερα βέβαια Νότια Βαλκάνια, από Ελλάδα έχω ασχοληθεί Αλβανία, Βουλγαρία, Ρουμανία και Τουρκία, και τώρα τελευταία ασχολούμαι πάρα πολύ και με τους σλαβικούς λαούς, αλλά πρώτα απ' όλα όταν ήμουν φοιτητής ακόμα και μετά στην Ιαπωνική Διαστηρία ασχολήθηκα με τους βλάχους, γιατί πιστεύω ότι είναι για μένα τουλάχιστον ένα από τα πιο ωραία, πιο ενδιαφέροντα κομμάτια των Βαλκανίων, μια κατεξοχήν βαλκανική ομάδα που ζει όχι μόνο στην Ελλάδα, όχι μόνο στη Ρουμανία, Βουλγαρία, αλλά όντως είναι παρούσα σε όλες τις βαλκανικές χώρες και συνδυάζει πολλά ενδιαφέροντά μου. Έχει αυτό το παλιό το στοιχείο μιας πολύ ωραίας παλιάς λατινογενούς γλώσσας, αλλά και μια πολύ μοντέρνα ευρωπαϊκή σκέψη από την άλλη μεριά. Συνδυάζει το παλιό με το καινούριο, ακόμα και στην συμπεριφορά και στις παραδόσεις τους. Όταν σκέφτομαι και την επαγγελματική δομή τους, από τη μία πλευρά ήταν και είναι ορισμένοι ακόμα μέχρι χθες προχθές νομάδες κτηνοτρόφοι, οπότε έχουν μια πανάρχια ζωή, πανάρχιο τρόπο ζωής. Από την άλλη πλευρά αυτό το μοντέρνο αστικό που τους κάνει να είναι από τους σημαντικότερους πολιτικούς, τραπεζίτες κτλ. Σε πολλά αστικά κέντρα της Ανατολικής και Κεντρικής Ευρώπης. Κάτι πολύ ενδιαφέρον δηλαδή για μένα, που έχω σπουδάσει σε διάφορες μελέτες, σε διάφορα ερωτηματικά και περισσότερες όπως έρευνες που έχω κάνει. Μάλιστα. Από τις έρευνες που έχετε κάνει, ποια είναι τα συμπεράσματά σας για την καταγωγή των βλάχων, την παρουσία τους σε όλη τη Βαλκανική, γιατί είναι ένα ερώτημα που απασχολεί πάρα πολλούς βλάχους. Σχεδόν όλους. Δυστυχώς θα έλεγα, γιατί όχι η καταγωγή είναι το πιο σημαντικό σε εμάς, αλλά βέβαια ομολογώ και εγώ ότι η καταγωγή είναι σημαντική, μας εκφράζει, μας επηρεάζει σε όλη μας τη ζωή. Δηλαδή, πέρα από την πρώτη στιγμή που γνωριζόμαστε κάποιον και του λέμε το καλημέρα και θα μας καταλάβει ότι έχουμε προφορά, ότι μιλάμε κάποια γλώσσα, πέρα από την πρώτη επαφή τη γλώσσα, θα μας ρωτήσει από πού είσαι. Και γίνεται συζήτηση για την καταγωγή. Πριν ξέρουμε περί τινός πρόκειται, τι άνθρωπος είσαι, η πρώτη, δεύτερη επαφή είναι η καταγωγή μας. Και γι' αυτόν τον λόγο, ομολογώ, όντως είναι σημαντικό θέμα, παρόλο που μου αρέσει να λέω συνέχεια ότι δεν πρέπει να μας απασχολήσει τόσο πολύ. Γιατί το λέω όμως, γιατί πάρα πολλοί, ειδικά στα Βαλκάνια, υποφέρουν με αυτό το κόμπλεξ ότι θέλουν να έχουν μια τεράστια, αρχαία, ωραία καταγωγή και να έχουν τουλάχιστον 5.000 χρόνια. Και βέβαια εμείς οι άνθρωποι δεν ζούμε ποτέ παραπάνω από 100-110 χρόνια. Οπότε είναι λίγο περίεργο για μένα να καφιόμαστε με την ηλικία μας. Αλλά βέβαια είναι σημαντικό ποιοι είναι απογονείς μας και από πού ήρθαμε. Αλλά ας αρκεστούμε στις γενιές που τις γνωρίζουμε. Στη μάνα, στον παππού, άντε κάτι προπαππούδες, 5 γενιές, 7 γενιές. Μετά όμως γίνονται μύθοι, γίνονται και παραμύθια. Και δεν ξέρουμε. Η ιστορία των Βαλκανίων, αν ασχοληθούμε μια φορά με μια περιοχή, είναι τόσο περίπλοκη, που όντως πρέπει να ασχοληθούμε πολύ περισσότερο από ότι κάνουν ορισμένοι άσχετοι και λένε ότι γνωρίζουν την καταγωγή μας. Γνωρίζουν αυτό που θα ήθελαν και ονειρεύονται για την ή αυτό που έχουν διδαχθεί. Ή αυτό που έχουν ακούσει, διαβάσει στα σχολικά βιβλία από τα κράτη που ζουν κτλ. Αλλά πιστεύω αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι είναι μια τεράστια διαφορά αυτό που ονειρευόμαστε από αυτό που έχουμε διαβάσει και με αυτό που ξέρουμε τις τελευταίες γενιές. Και η καταγωγή πολλές φορές, πολλοί κόσμος την μπερδεύει με την ταυτότητά τους. Οπότε, εάν έχουμε στους βλάχους της Ελλάδας, φέρεται μια ελληνική ταυτότητα, αυτοπροσδιορισμό, δεν πάει να πει ότι όλοι έχουν ελληνική καταγωγή. Την ίδια ταυτότητα έχουν και οι Αλβανίτες, σήμερα και οι Σλαβομακεδόνες, όλες οι ομάδες που αγωνίστηκαν για την Ελλάδα, που αγαπάνε την Ελλάδα. Είναι αυτονόητο και ακόμα και οι Αλβανοί που ήρθαν το 1990 και τα παιδιά τους θα αισθάνονται κάποια στιγμή, τουλάχιστον τα εγγόνια, πολύ περισσότερο Έλληνες από ότι οι Αλβανοί. Είναι επόμενο. Μάλιστα. Χωρίς να έχουν καταγωγή.
Δηλαδή, μιλάμε για την ταυτότητα. Αν όμως με ρωτάτε, συγγνώμη που σας διακόπτω, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είναι αυτόχθονες όταν μιλάμε για τους βλάχους. Είναι γελία αυτή η θεωρία ότι έχουν κατέβει από τη Ρουμανία. Ότι ήταν, ας πούμε, όλα αυτά τα λατινικά φύλλα που μιλούσαν τη λατινική γλώσσα ή τη δημόδη λατινική, τα παλιά, ας πούμε, βλάχικα, δημόδη λατινική των Βαλκανίων, πιστεύω ότι ήταν οι γείτονες όσο και με τους Έλληνες, τους Γρέκους στον Νότο, όσο με τους Αλβανούς στη δύση των Βαλκανίων και πολύ πιθανόν να μιλάμε για κάποιες ηλυρικές, ηλυρικές ομάδες που εκλατανίστηκαν. Εκλατινίστηκαν, συγγνώμη. Κατά την άποψή σας, ποια είναι η ταυτότητα των βλάχων στις διάφορες χώρες των Βαλκανίων και ποια η άποψή σας για το χώρο της Ελλάδος? Ναι. Όταν μιλάμε για την αφύπνιση των κρατών, των λαών, ας πούμε, την περίοδο πριν το 1800, γύρω στο 1800 να πούμε, όταν έγιναν όλα αυτά τα βαλκανικά κράτη, όταν υπήρχε επίδραση από τη Γαλλική Επανάσταση, να κάνουμε και εμείς τα κράτη μας, να απελευθερωθούμε από τους Τούρκους κτλ. Τότε θα μπορούσαν οι βλάχοι να είχαν κάνει κάποιο βλάχικο κράτος. Αλλά αποφάσισαν δίπλα στους Αρβανίτες και τους Γροκούς κτλ. Να κάνουν την Ελλάδα, να συμμετάσχουν και στην επανάσταση των Αλβανών, των Βουλγάρων κτλ. Και κατά τη γνώμη μου, εκείνα τα χρόνια έχασαν την ευκαιρία να κάνουν κάποιο δικό τους κράτος. Και έκαναν μάλιστα δικά τους κράτη. Και επειδή περισσότεροι ζουν στην Ελλάδα, πρώτα απ' όλα την Ελλάδα. Είναι πολύ επόμενο, πολύ λογικό αυτό. Δηλαδή, όταν λέμε οι βλάχοι δεν έχουν κράτος, συμφωνώ στη μία πλευρά γιατί δεν υπάρχει ένα κράτος των βλάχων, αλλά δεν συμφωνώ γιατί έχουν περισσότερα κράτη. Γιατί όντως η συμμετοχή τους στην ίδρυση όχι μόνο της Ελλάδος, αλλά και των άλλων βαλκανικών κρατών είναι τεράστια. Και στην Αλβανία, όταν κοιτάμε, ας πούμε, ποιοι ήταν οι πιο σημαντικοί στην ίδρυση του αλβανικού κράτους, είναι πολύ βλάχοι μεταξύ τους. Οπότε αυτό βέβαια επηρεάζει όλους τους βλάχους σήμερα στην ταυτότητά τους. Έχουμε ένα μπέρδεμα. Από τη μία στιγμή βρίσκουμε τη γλώσσα, βρίσκουμε μια πολύ έντονη ταυτότητα ότι αγαπάνε το παρελθόν τους, την ιστορία τους. Από την άλλη μεριά ταυτίζεται τόσο πολύ με το ανάλογο κράτος που έχουν υιοθετήσει την ταυτότητα του κράτους και πολύ περισσότερο πολλές φορές από την πλειοψηφία, την πλειονότητα του ανάλογου κράτους. Δηλαδή, στην Ελλάδα είναι σίγουρο ότι αισθάνονται συνέχεια την ανάγκη να εκφράζονται πολύ πιο ελληνικά από τους περισσότερους Έλληνες, αλλά μην νομίζετε ότι αυτό γίνεται μόνο στην Ελλάδα. Βλέπω σχεδόν το ίδιο πράγμα και στην Αλβανία και σήμερα στη Ρουμανία, στους καινούριους βλάχους που έχω πάει εκεί από αυτά τα μέρη. Οπότε είναι δύσκολο, συμβαδίζουν κάπως σε αυτούς τους δύο δρόμους, δηλαδή σε αυτό το βλάχικο σε εισαγωγικά. Δηλαδή μπορούμε να τους χαρακτηρίσουμε και ως χαϊμαλέοντες. Πάρα πολύ δεν μ' αρέσει ο όρος και μου το έχουν κολλήσει και εμένα και με λέγανε γιατί τάχα λέω διάφορα πράγματα στη Ρουμανία, Βουλγαρία, Ελλάδα, παρόλο που προσπαθώ πάντα να λέω τα ίδια και μ' αρέσει να προκαλέσω και αντιδράσεις και να λέω πράγματα που δεν αρέσουν στον κόσμο, αλλά ίσως δεν το κάνω αρκετά πολύ. Μου έχουν κολλήσει αυτόν τον όρο. Λίγο αληθεύει για τους βλάχους, πιστεύω, γιατί όντως είναι εντυπωσιακό μέσα σε μια οικογένεια καμιά φορά να βλέπεις τι συζητήσεις γίνονται, το πόσο αισθάνεται κανείς Αλβανός, Έλληνας, Ρουμάνος, μέσα σε μια οικογένεια η οποία ζει σε 3 κράτη. Είναι δραματικό αυτό, αλλά είναι αρκετά χαρακτηριστικό. Όχι μόνο για τους βλάχους, για όλες τις ομάδες που ζουν σε 2, 3, 4 κράτη. Μάλιστα. Άλλη ερώτηση. Δεδομένου ότι οι βλάχοι έχουν κοινή γλώσσα, κοινή θρησκεία, κοινά ήθη έθιμα και κοινή εν μέρει ιστορική διαδρομή, θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως έθνος στη Βαλκανική ή ως μια διασκορπισμένη πληθυσμιακή ομάδα με κοινά χαρακτηριστικά? Ναι, εκεί μπαίνουμε στο θέμα ποιο είναι το έθνος, ποιος είναι ο λαός, ποια είναι η ομάδα, εθνοτική ομάδα κτλ. Αποφεύγω να καλώ τους βλάχους έθνος, γιατί το έθνος σχετίζεται πολύ με το κράτος. Οπότε, από τη στιγμή που δεν έχουμε βλάχικο κράτος, οι βλάχοι ταυτίζονται με τα ανάλογα κράτη και έθνη. Με τους Έλληνες, με τους Αλβανούς κτλ. Ανάλογα που ζουν και σε ποια χώρα εργάζονται. Αλλά
Ήθη και έθιμα για μένα είναι ίσως πιο σημαντικά από τα κράτη. Όταν εξαιρέσουμε τα σύνορα και όλο αυτό το φτιαχτό που υπάρχει στο κράτος, στον χάρτη που έχουμε, αν εξαιρέσουμε όλη αυτή την ιστορία, όσο για τη γλώσσα του, στην οτροπία του, στα ήθη έθιμα, όντως υπάρχει κάτι τόσο κοινό που θα μπορούσαν να μιλήσουμε για ένα έθνος, το οποίο όμως δεν υπάρχει γεωγραφικά σε ένα μέρος. Και πώς να το ορίσουμε ένα έθνος, ένα κράτος σε εισαγωγικά, φανταστιώδες, ας πούμε, το οποίο υπάρχει λίγο εδώ, λίγο εκεί, σε διάφορα νησιά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει ένας χώρος στον οποίο μπορούμε να χαρακτηρίσουμε. Αλλά από τη στιγμή που είναι τόσο σκόρπιοι οι βλάχοι, αυτοπροσδιορίζονται με διάφορους τρόπους και διάφορα έθνη. Και μετά μπαίνουμε στο θέμα, που είπατε για τους βλάχους γενικά, που έχουν λίγο πολύ την ίδια κουλτούρα, τον ίδιο πολιτισμό, μπαίνουμε στο θέμα του ορισμού. Ποιος είναι ο βλάχος, ποιοι είναι οι βλάχοι. Γιατί είναι μια πάρα πολύ παρεξηγημένη λέξη. Έχουμε τον βλάχο, όπως εννοούμε στην Ελλάδα, τον κουτσόβλαχο, τσίντσα που λένε οι Σέρβοι, αρμάν, πώς αυτοπροσδιορίζονται ήδη, αλλά έχουμε και τους βλάχους, τους αρβαντόβλαχους, που αυτοπροσδιορίζονται, λέγονται χεμένοι στη γλώσσα τους. Αυτό πιστεύω, οι χεμένοι με τους αρμάν, όντως είναι μια ομάδα, είναι πολύ κοντά. Αυτές οι διαφορές είναι λίγες. Υπάρχει στην προφορά, αλλά δεν είναι τεράστιες. Οι διαφορές οι πιο μεγάλες μετά είναι με τις άλλες ομάδες που κατά κάποιον τρόπο, στον καιρό στο παρελθόν, υπήρχαν ως βλάχοι. Βλάχους βέβαια, ή βαλάχους, βλέπουμε και τους Ρωμάνους, όπως είναι η Βαλαχία, η περιοχή, ας πούμε, της Νότιας Ρωμανίας, βρίσκουμε τον όρο των Ρωμάνων. Για τους Ρωμάνους, οι Ρωμάνοι, πριν ονομαστούν Ρωμάνοι, λέγονται βλάχοι. Και Μολδοβοί βέβαια, αλλά πρώτα απ' όλα είναι μια μεγάλη ομάδα των Ρωμάνων που χαρακτηρίζεται ως βλάχους. Χωρίς να έχει σχέση με τους βλάχους που βλέπουμε στην Ελλάδα και στην Αλβανία, η γλώσσα τους διαφέρει. Και μετά το βλάχ βρίσκουμε και ακόμα και στους γύφτους και στους τσιγκάνους, δηλαδή μια ομάδα που πέρασε μέσω Ρουμανίας σε διάφορα μέρη της Ευρώπης που λέγεται βλάχ. Είναι η βλάχ Ρώμ, οι Ρωμανοί η βλάχ. Το βλάχος βρίσκουμε στους Αρακατσάνους, που δεν ξέρω αν μπορούμε να τους πούμε βλάχους με την έννοια του βλαχόφωνα, επειδή μιλάνε ελληνικά. Το βλάχο, στεριά Ελλάδα τώρα, βρίσκουμε μόνο με την έννοια του βοσκού ή του χωριάτη, που μιλάει κάπου σπαστά τα ελληνικά. Δηλαδή ο βοσκός. Στην Άξο, στην Κύπρο, παντού υπάρχουν βλάχικοι, χωρί βλάχικοι γάμοι, βλάχοι. Το δεν πάει να πει ότι είναι όλοι Αρμάνοι. Γι' αυτό προσπαθώ να μιλάμε και στα ελληνικά για τους Αρμάνους και για τα αρμανικά. Μας βοηθάει αυτό σαν επιστημονικός όρος. Έτσι, σαν μια συζήτηση κάθε μέρα, ας πούμε, προτιμώ τον όρο βλάχο, γιατί είναι παραδοσιακός όρος. Αλλά επιστημονικά πιο σωστό θα ήταν να μιλάμε για Αρμάνους για να διευκρινίσουμε ότι δεν μιλάμε ούτε για Ρωμάνους, ούτε για γύφτους, ούτε για Σαρακατσάνους. Είναι πιο ξεκάθαρα. Η θεωρία ότι οι βλάχοι κατέβηκαν από τη Ρουμανία, ναι, υφίσταται, ισχύει, στέκει ιστορικά. Είναι σίγουρο ότι αυτή η θεωρία δεν στέκει. Ακόμα και στη Ρουμανία δεν πιστεύω ότι υπάρχει σοβαρός επιστήμονας που το πιστεύει. Δηλαδή από τη Ρουμανία σίγουρα δεν κατέβηκαν, γιατί στη Ρουμανία ούτε και οι Ρωμάνοι δεν έρχονται από τη Ρουμανία. Κατά τη γνώμη μου υπάρχει ένα επίκεντρο λατινοφωνίας, εκλατίνησης μάλλον, στα κεντρικά Βαλκάνια πριν την κάθοδο των Σλάβων, από την οποία μια κοιτίδα, θα έλεγα, λατινοφωνίας, από την οποία διασκορπίστηκαν στον βορρά, πέρα του Δουνάβιος, δηλαδή από άποψης από τον νότο πέρα του Δουνάβιος, στον βορρά, έγιναν αργότερα οι Ρωμάνοι και στον νότο και στη δύση πήγαν άλλοι βλαχόφωνοι. Όπως ήταν οι μαυροβλάχοι που γίνονται αργότερα, χάνονται. Σήμερα δεν υπάρχουν πια μαυροβλάχοι. Οι Ιστρορουμάνοι, οι βλάχοι της Ιστρίας και οι βλάχοι των Μεγλενών και οι Αρουμάνοι, οι Αρμάνοι, οι βλάχοι κουτσόβλαχοι, οι αρβαντόβλαχοι. Αλλά να κατέβηκαν κάπου από τα Καρπάθια, κατά τη γνώμη μου, είναι γελίο. Ειδικά όταν κοιτάμε τα τοπονύμια και τα μικροτοπονύμια που υπάρχουν εκεί. Πέστε μου ένα ή δύο λατινικά τοπονύμια στη Ρουμανία. Σχεδόν όλα είναι σλάβικα, τουρκικά, ουγγαρέζικα. Η λατινική τοπονύμια πιο νότια από το Δούναβι είναι πολύ πιο έντονη. Δηλαδή βρίσκουμε περισσότερα λατινικά στοιχεία στα τοπονύμια ακόμα και στην Ελλάδα από ό,τι βρίσκουμε στη Ρουμανία. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω στην καταγωγή, στην προέλευση των βλάχων κάπου στα κεντρικά Βαλκάνια, Νότια Σερβία, Δυτική Βουλγαρία. Πριν την κάθοδο των Σλάβων. Γένεση.
Τώρα η εθνογέννηση τώρα είναι λίγο δύσκολο. Θα έλεγα τώρα την εκλατίνηση αυτών των ομάδων, πιστεύω σε αυτά τα μέρη έγινε και κατέβηκαν, πέστε κάπου κοσμοπέδιο, γυτνίαση με τους Αλβανούς τους. Τότε δεν λεγόταν Αλβανοί βέβαια, αλλά με την κάθοδο των Σλάβων διασκορπίστηκαν. Εκεί μας μπέρδεψε. Υπάρχουν βέβαια πολλοί άλλοι λαοί που μπήκανε. Και οι Ρουμάνοι, κατά τη γνώμη μου, σαν έθνος, σαν νοοτροπία και σαν γλώσσα διαφέρουν τόσο πολύ και από τους Βλάχους, παρόλο που έχουν λίγο πολύ γλωσσολογικά την ίδια ρίζα, επειδή αναμίχθηκαν με άλλους λαούς και βλέπουμε Πετσενέγκους, Κομάνους, Τάταρους, Μογγόλους και ξέρω εγώ τι λαούς εκεί πέρα στα εδάφη των Ρωμάνων, δηλαδή στην εθνογέννηση σε εισαγωγικά των Ρωμάνων συμμετείχαν άλλες ομάδες, ενώ στα Βαλκάνια, νότια, στους Βλάχους υπάρχει κάποια επιμιξία, κάποια επαφή με Γρεκούς, με Αλβανούς κτλ. Είναι εντελώς διαφορετικές επιδράσεις στα Βλάχικα σε σύγκριση με τα Ρουμάνικα. Και ως αποτέλεσμα βρίσκουμε τώρα νοτίως του Δουνάβεως μια γλώσσα βλάχικη, λατινική, με πολλές ελληνικές λέξεις και επιδράσεις, ενώ πάνω στους Ρωμάνους μια αρκετά διαφορετική γλώσσα, με πάρα πολλά σλάβικα μέσα, ουγγαρέζικα κτλ. Έχω ακούσει ότι έχει και αλβανικά. Στα ρουμάνικα. Ναι. Τα αλβανικά που είναι πολύ πιθανόν λόγω αυτής της γυτνίασης που σας ανέφερα. Δεν είναι αλβανικά αυτά, είναι το λεγόμενο substrat, δηλαδή παλιές λέξεις που υπήρχαν πριν τα λατινικά, πριν τα ελληνικά και μπήκαν στην αλβανική και στη ρουμάνικη. Τα δύο ιδιώματα πώς εξηγούνται τις βλάχικες, το αρμάνικο και το ρεμένικο? Ναι, κατά τη γνώμη μου τα δύο ιδιώματα που βρίσκουμε σήμερα στα βλάχικα είναι λόγω της γυτνίασης από τη μία πλευρά με τους Αλβανούς, τους Αλβανόφωνους, από την άλλη από τους Γρέκους, τους Ελληνόφωνους. Αυτό δεν προϋποθέτει πολλά χρόνια παραμονής εκεί? Εννοείται. Βλέπουμε και πάρα πολλούς φρεσιρότ, αλβανιτόβλαβους, οι οποίοι μιλάνε τα αλβανικά. Όταν κάποιος μιλάει τα αλβανικά και τα ελληνικά, θα καταλάβει πώς έχει αλλάξει και πώς έχει επιδράσει η αλβανική τη βλάχικη στους αλβανιτόβλαβους. Και το ίδιο στην Ελλάδα, πώς να τους πούμε τους επόμενους, τους αρμόνι, δηλαδή τους κουτσόβλαβους στην Πίνδο, που έχουν πάρει πολύ περισσότερα ελληνικά στοιχεία. Αυτό δεν πάει να πει ότι δεν βρίσκουμε κάποια αλβανικά στοιχεία και στους κουτσόβλαβους και κάποια ελληνικά στους αλβανιτόβλαβους, αλλά γενικά αυτές είναι οι τάσεις. Και θα μπορούσαμε βέβαια να μιλήσουμε και για τη θεωρία ότι κάποιο μέρος των αλβανιτόβλαχων έχει μια αλβανική καταγωγή, αλλά δεν θα ήθελα να βαδίζουμε σε αυτό το έδαφος, γιατί βλέπω λίγη επίδραση από τα αλβανικά. Πιστεύω ότι μιλάμε για μία ομάδα αλβανιτοβλάχων, κουτσοβλάχων, η οποία λόγω γυτνίασης με γρεκόφωνους και αλβανόφωνους έχει μια διαφορετική εξέλιξη. Μάλιστα. Ποιος ο ρόλος της εθνικής παιδείας του κάθε κράτους όπου ζουν βλάχοι στη διαμόρφωση της ταυτότητας και της συνείδησής τους? Το κάθε κράτος το οποίο ζουν βλάχοι παίζει τεράστιο ρόλο στην εκπαίδευση των βλάχων, στην ταυτότητα των βλάχων και πιστεύω ότι σήμερα βρίσκουμε τόσο πολλές παρεξηγήσεις μεταξύ βλάχων των Βαλκανίων και της Ελλάδος ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Πηγαίνουν σε διαφορετικά σχολεία, με διαφορετικά σχολικά βιβλία, διαβάζουν διαφορετικά πράγματα για την καταγωγή τους, για την ταυτότητά τους. Συνήθως δεν ακούνε τίποτα, δεν διαβάζουμε τίποτα στα σχολικά βιβλία μας για την καταγωγή των βλάχων, ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Αλβανία. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα στα σχολικά βιβλία. Αλλά υπάρχει απόλυτη ταύτιση με τον ελληνισμό στην Ελλάδα, με τους Αλβανούς στην Αλβανία κτλ. Ενώ όσο για τη γλώσσα, δεν έχω δει κάποιον σχολείο, γνωρίσει κάποιον δάσκαλο, ο οποίος διδάσκει κάποια πράγματα για τους βλάχους. Και αυτό κατά τη γνώμη μου είναι αρκετά δραματικό, ειδικά στην Ελλάδα που ζουν οι περισσότεροι βλάχοι, σε μια χώρα που μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες βλάχικο πληθυσμό, να μην μάθουν τίποτα απολύτως στο σχολείο για τη γλώσσα, για την καταγωγή τους. Η καταγωγή εκεί που δεν ξέρουμε, ίσως δεν είναι τόσο σημαντική να μιλήσουμε για τις θεωρίες που υπάρχουν, αλλά τουλάχιστον κάποιος που μεγαλώνει στην Ελλάδα, να ξέρει ότι τα βλάχικα είναι μια γλώσσα η οποία μιλιέται στη Βόρεια Ελλάδα, μέχρι και ακόμα και στην κεντρική, στη στεριά Ελλάδα, είναι σημαντικό κατά τη γνώμη μου. Ενώ εδώ πάμε στην Αθήνα και ο κόσμος δεν ξέρει αν υπάρχει διαφορά μεταξύ βλάχων και αλβανιτών. Δεν ξέρουν αν τα βλάχικα είναι ελληνικά ή λατινικά.
Αυτό είναι αρκετά δραματικό κατά τη γνώμη μου και εδώ πιστεύω φταίει βέβαια το εκπαιδευτικό σύστημα της κάθε χώρας που δεν τα προσέχει και δεν κοιτάει τον πληθυσμό, τον πραγματικό πληθυσμό της ανάλογης χώρας, αλλά κοιτάει μόνο κάποιο όνειρο πώς θέλει να παρουσιάσει την ανάλογη χώρα και το κράτος. Δηλαδή που θέλει βέβαια τους Γρεκούς, όχι μόνο, όλους τους Έλληνες, τους πιο καθαρούς Έλληνες, δηλαδή απόγονους των αρχαίων Ελλήνων, που θέλει τους Αλβανούς απόγονους των αρχαίων Ηλυρών, που θέλει τους Βούλγαρους απόγονους των αρχαίων Θρακών, τους Ρουμάνους των Δακών κτλ. Αυτό δεν στέκει. Δεν υπάρχει λαός που έχει 2.000-3.000 χρόνια, ας πούμε, μία συνεπή ιστορία μέσα σε ένα κράτος. Αυτό δεν υπάρχει. Είναι τόσο μπερδεμένη η ιστορία, αρκεί να ασχοληθούμε μια φορά με την ιστορία ενός χωριού, μιας περιοχής, για να καταλάβουμε ποιες ομάδες έχουν έρθει, ποιες επιδράσεις υπάρχουν, τι επιμιξίες υπάρχουν, για να καταλάβουμε ότι είναι ένα όνειρο, είναι ένας μύθος αυτή η συνέπεια μιας καταγωγής. Και πιστεύω ότι καλό θα κάνει το κάθε κράτος, όχι μόνο να εξηγήσει και να βάλει ένα απόσπασμα κάποιων ντοκουμέντων για την ιστορία και τη γλώσσα των Βλάχων, αλλά και να διδάξει και να δείξει ότι υπάρχουν διαφορετικές ομάδες μέσα στον χώρο, μέσα στο κράτος μας, το οποίο μιλάει βλάχικα, το οποίο μιλάει αλβανίτικα, ή στην Αλβανία που δεν ασχολούνται πάρα πολύ με τις ομάδες, ας πούμε, τις μικρές, ασχολούνται μόνο με τα επίσημα γειτονικά κράτη και τις μειονότητες των Ελλήνων, των Σκόπιανο-Σλαβομακεδόνων και των Μαυροβουνίων. Έχουμε και άλλες ομάδες, όπως είναι τα βλάχικα, τα τσιγκάνικα, οι οποίοι θεωρούνται στην Αλβανία μια γλωσσική ομάδα. Γιατί όμως μόνο γλωσσική? Έχουν κατά τη γνώμη μου τα ίδια δικαιώματα να υπάρχουν στα ΜΜΕ, στα σχολικά βιβλία, να εκφράζονται. Σε ποιο κράτος που υπάρχουν βλάχοι έχει γίνει αυτό? Αυτό το μόνο κράτος που έχει γίνει είναι το κράτος που δεν ξέρω πώς να το ονομάσουμε, στην Άνω Μακεδονία, που γεδεμά, στα Σκόπια. Εκεί έχει γίνει και πολύ πιθανόν και για πολιτικούς λόγους. Ξέρω ότι πολλές φορές έχουν και μια ανθελληνική πολιτική και θα έλεγα ότι πολλές φορές το κίνητρο των Σκοπιανών δεν είναι να σώσουν τις μειονότητες και να συμμετάσχουν στη διάσωση της αλβανικής, της βλάχικης, της τσιγάνικης, αλλά να φέρουν κόντρα στα γειτονικά κράτη. Αυτό ξέρω πολλές φορές είναι το κίνητρο. Αλλά το αποτέλεσμα πάλι είναι καλό. Το αποτέλεσμα είναι ένα κρατήδιο, ένα κράτος το οποίο νοιάζεται και κάνει πράγματα. Βρίσκουμε πανεπιστήμια στα οποία διδάσκονται τα αλβανικά. Βρίσκουμε σχολεία, τα μοναδικά σχολεία στα Βαλκάνια, γύρω από κάποιες μικρές προσπάθειες στην Αλβανία και στη Ρουμανία, στα οποία διδάσκονται τα βλάχικα. Είναι το μοναδικό κράτος που βρίσκουμε και Ρωμά, δηλαδή Ρωμανή, τη γλώσσα των γύφτων, γραμμένη, και μπορούμε να δούμε κάποιες πινακίδες γραμμένες στα γύφτικα. Αυτό πιστεύω για την ταυτότητα των μειονοτήτων είναι πολύ καλό, και το καλό είναι ότι μπορεί να μας είναι και ένα δείγμα και να μας δείξει ότι λειτουργεί, γιατί η Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, δεν πρέπει να φοβάται αυτές τις παλιές ομάδες που ταυτίζονται τόσο πολύ με την Ελλάδα, όσο όντως δεν υπάρχει κανένας φόβος αύριο μεθαύριο να έχουμε δίγλωσσες πινακίδες ή κάποια εθελοντικά στο σχολείο ή μαθήματα βλάχικης, αρβανίτικης στα διάφορα κέντρα αυτών των λεγόμενων σε εισαγωγικά μειονοτήτων. Δηλαδή υπάρχει μια τόσο μεγάλη ταύτιση αυτών των παλιών ομάδων στην Ελλάδα, που όντως κατά τη γνώμη μου είναι γελίο να φοβάται κανείς μία δραστηριότητα όπως είναι ένα περιοδικό στα βλάχικα, ένα σχολείο με εθελοντικά μαθήματα στα αρβανίτικα ή κάποια αδερφοποίηση ενός χωριού της Φλόρινας με κάποιο άλλο χωριό στα Σκόπια. Δηλαδή όλες αυτές οι δραστηριότητες, κατά τη γνώμη μου, είναι αργά, πρέπει να γίνουν. Μάλιστα. Η σημερινή κατάσταση των βλάχων στη Βαλκανική, το μέλλον τους, ποιο πιστεύετε ότι είναι? Η κατάσταση των βλάχων σήμερα βέβαια εξαρτάται από τους βλάχους, τους ίδιους τους βλάχους και τις δυνατότητες που τους δίνει το ανάλογο κράτος. Βλέπω ότι στα Σκόπια έχουν πάρα πολλές δραστηριότητες, δυνατότητες. Στη Ρουμανία πάλι αναγνωρίζονται με 21 μειονότητες, αλλά όχι τους βλάχους της Ελλάδος, δηλαδή των Βαλκανίων, επειδή τους θεωρούν δικούς τους.
Στη Βουλγαρία πιστεύω είναι τόσο λίγοι που θα χαθούν αύριο μεθαύριο. Οι βλάχοι της Βουλγαρίας έχουν φύγει στη Ρουμανία οι περισσότεροι και πρέπει να τους βρούμε εκεί. Ενώ πιστεύω όντως εκεί σε αυτά τα λίγα κέντρα που υπάρχουν στη Βουλγαρία που μιλάνε ακόμα τα βλάχικα υπάρχει μια ταύτιση με τους άλλους βλάχους που μιλάνε τα ρουμάνικα, οπότε είναι πάρα πολύ λίγοι για να γίνει κάτι, θα χαθούν. Το ίδιο στο Βελιγράδι, στη Σερβία, στις λίγες πόλεις που μιλάνε ακόμα τα Τσίντσαρσκι. Είναι τόσο λίγοι που σήμερα πια οι βλάχοι που υπάρχουν και που τους ακούμε να μιλάμε βλάχικα έρχονται από τα νότια μέρη, έρχονται από το Στίβ, το Κρούσεβο. Δηλαδή δεν είναι πια αυτές οι παλιές ομάδες, οπότε και εκεί πιστεύω ότι ήδη χάνονται και χαθούν. Η σκέψη μας, αυτών δηλαδή που νοιάζονται και θέλουν να κάνουν κάτι για τη βλάχικη γλώσσα, πρέπει να γίνει στην Ελλάδα και στην Αλβανία. Και εκεί αν υπάρχει κάποια συμφωνία, θα ήταν πάρα πολύ καλό, με συνεργασία με τα Σκόπια ή όχι, να γίνει κάτι για την ταυτότητα, για τη γλώσσα, αγαπησιάρικα που λέμε και κατανοητά για τα ανάλογα κράτη, χωρίς να προκαλέσουν δηλαδή καταστάσεις και να λένε συνέχεια για μειονότητες και ότι έχουμε πρόβλημα και τα εδάφη και τα αυτά είναι δικό μας. Αυτά πρέπει να τα συζητάνε κάποιοι εθνικιστές μεταξύ τους, αλλά οι σοβαροί που όντως θέλουν να κάνουν κάτι πρέπει να μιλήσουν διπλωματικά για την ίδρυση κάποιων μαθημάτων, για την υποστήριξη και από την πλευρά του κράτους και πρώτα απ' όλα για την κατανόηση των λαών, γιατί υπάρχουν τόσο πολλοί που φοβούνται άδικα και που νομίζουν ότι οι βλάχοι θέλουν να κάνουν κάποιο κακό και να πάρουν εδάφη. Δεν πρόκειται για αυτό το πράγμα, είμαι απολύτως σίγουρος. Δεν το θέλουν οι βλάχοι. Δεν το θέλουν. Ταυτίζονται με την Ελλάδα. Για ποιο λόγο να κάνουν άλλο κράτος. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα. Αλλά πάλι το φοβούνται κάποιοι. Οι Μογλενίτες τείνουν να εξαφανιστούν, υπάρχουν ακόμα. Οι Μογλενίτες βλάχοι είναι πολύ λίγοι, τείνουν να εξαφανιστούν. Βέβαια υπάρχουν μπορεί ίσως 4.000 στην Ελλάδα, κάπου 500 στα Σκόπια, στην Άνω Μακεδονία που λέμε. Υπάρχουν και αυτό δεν το ξέρουν πολλοί, υπάρχουν και στην Τουρκία κάποιοι 3.000 που μιλάνε ακόμα τα μογλενίτικα, τους έχω επισκεφτεί και έχω γράψει έρευνες για αυτούς. Και μετά υπάρχουν στη Ρουμανία πάλι κάπου 4.000 σε 2-3-4 χωριά, πρώτα απ' όλα στην Τσέρνα, στη Δόβροτζα. Αλλά είναι διαφορετική η βλάχη αυτή, δηλαδή η γλώσσα τους διαφέρει αρκετά. Και η θρησκεία τους. Και η θρησκεία τους για ποιο λόγο. Είναι χριστιανοί. Ναι. Μόνο οι Νοτιαλίδες από την Νότια ήταν Μωαμεθανοί που πήγαν στην Τουρκία με την ανταλλαγή πληθυσμών, αλλά είναι χριστιανοί οι υπόλοιποι. Δηλαδή η Νότια ήταν το πιο μεγάλο του χωριού, γι' αυτό το 1/3 πιθανόν, κάπου λίγο πολύ Νότια ήταν 1/3, 1/4 του μογλενίτικου πληθυσμού, εξεσλαμίστηκαν. Πολλοί πιστεύουν ότι οι Μογλενίτες ήταν μουσουλμάνοι. Μόνο αυτή η ομάδα. Οι υπόλοιποι όχι. Οι υπόλοιποι ήταν χριστιανοί Ορθόδοξοι. Ναι. Ήταν Ορθόδοξοι και πολύ πιθανόν έχουν και κάποιο διαφορετικό υπόστρωμα όσο για την καταγωγή τους. Ξέρουμε ότι εκεί στα μέρη τους, στα χρόνια της Κομνηνάς έχουν εγκαταστήσει πετσενέγκους και πολύ πιθανόν να είναι μια επιμιξία, μάλλον και με κάποιους Σλαβόφωνους, αλλά διαφέρουν και στην νοοτροπία εντυπωσιακά πολύ από τους άλλους τους βλάχους της Πίνδου. Διαφέρουν. Δεν είναι μονογλωσσικό το θέμα. Όχι, μονογλωσσικό, πολύ πιθανόν και όσον αφορά την καταγωγή τους και την νοοτροπία τους. Εγώ να σας πω την αλήθεια, πολλές φορές όταν πάω στους βλάχους της Βουλγαρίας ή της Ρουμανίας, στη διασπορά δηλαδή των βλάχων από την Πίνδο, αισθάνομαι πιο πολύ στην Πίνδο και στους βλάχους παρά στους Μογλενίτες, που είναι όντως εντελώς άλλη νοοτροπία. Μάλιστα. Για τη σημερινή συρρίκνωση και αφομοίωση των βλάχων σε κάθε κράτος όπου ζουν, τι φταίει, οι ίδιοι οι βλάχοι ή άλλοι παράγοντες? Και τα δύο φταίνουν. Η εξαφάνιση των βλάχων, είπατε, πώς είπατε, αφομοίωση. Και συρρίκνωση. Ναι. Πιστεύω πρώτα απ' όλα φταίνει οι ίδιοι οι βλάχοι που δεν εξέφρασαν το θέλημά τους, ότι θέλουν κάποιο δικό τους, να το πούμε κράτος, μέρος, και αυτό πιστεύω εξαιτίας της διαμονής τους, δηλαδή της κατάστασης που είναι τόσο σκόρπιες σε όλα τα Βαλκάνια. Δηλαδή με αυτή την κατάσταση, αυτόν τον παλιό τον ομαδισμό και τη διασπορά σε τόσο πολλές πόλεις και περιοχές, είναι αδύνατο
να έχεις κάποιο συμπαγές μέρος να λες τώρα εδώ πέρα θέλουμε να κάνουμε ένα βλάχικο κράτος, πριγκιπάτο, ό,τι και να είναι. Ίσως μόνο στην Πύρδο. Μόνο στην Πύρδο και όχι τώρα βέβαια. Όχι τώρα. Παλιά θα μπορούσε κάποια στιγμή να έχει γίνει. Από εκεί, εκείνα τα χρόνια φταίνει ήδη η βλάχη. Αργότερα βέβαια, από τη στιγμή που γίνονται τα κράτη, φταίνουν αυτά πρώτα απ' όλα με τον εθνικισμό τους και δεν αφορά μόνο την Ελλάδα και μπορούμε να κατηγορήσουμε όλα τα κράτη, όχι μόνο τα Βαλκάνια, όλα τα κράτη. Το κράτος σαν εφεύρεση είναι τέτοιο, που επηρεάζει, που βιάζει τις μικρές ομάδες να αφομοιώνονται. Και εδώ μιλάμε για μια εντελώς φυσιολογική εξέλιξη. Δηλαδή σε πολλές φάσεις θα έλεγα δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε καν το κράτος, γιατί ο ίδιος ο πληθυσμός θέλει να έχει τα προτερήματα της πλειοψηφίας, της πλειονότητας. Δεν τον ενδιαφέρει τον πληθυσμό συνήθως να είναι μειονοτικός. Και από τη στιγμή που έχουμε το σύστημα του κράτους, ενδιαφέρεται ο κάθε, όχι μόνο ο κάθε λαός, αλλά ο κάθε άνθρωπος να είναι ένα μέρος του πληθυσμού και όχι μιας μειονότητας. Θέλει να συντάσσεται με αυτό το έθνος. Ναι. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω πολλές φορές όταν ορισμένοι λένε τώρα μας πιέζουν, πολλές φορές δεν μιλάμε για πίεση, αλλά μια φυσιολογική εξέλιξη, μιας αφομοίωσης, η οποία γίνεται παντού. Μάλιστα. Περάσουμε σε άλλο θέμα. Έχετε κάνει μελέτες και έρευνες σε όλα τα κράτη όπου υπάρχουν βλάχοι. Συναντήσατε πουθενά εμπόδιο στις έρευνές σας ή μήπως σας έχει απαγορευτεί η είσοδος σε κάποιο από αυτά τα κράτη που κάνατε μελέτες? Κατάλαβα. Τώρα προβλήματα σοβαρά δεν υπάρχουν, θα έλεγα. Εγώ προσωπικά δεν κατάλαβα. Αλλά βρήκα κάποια προβληματάκια τα οποία είναι ενδιαφέροντα και μπορώ να σας τα διηγηθώ. Τώρα να μου απαγορέψουν την είσοδο σε ένα κράτος, αυτό δεν έχει συμβεί και δεν πιστεύω ότι θα συμβεί. Σε όλα τα Βαλκάνια κυκλοφορώ, αλωνίζω που λένε ορισμένοι ελεύθερα. Πιστεύω τις πιο άσχημες εμπειρίες τις έκανα στην Τουρκία, αλλά όχι ψάχνοντας βλάχους, αλλά ψάχνοντας πόντιους, ελληνόφωνους. Έχετε μελετήσει και τους πόντιους? Όχι μελετήσει, έχω πάει, τους έχω βρει κάποιες μέρες τώρα. Αυτές οι λίγες μέρες δεν θα τις έλεγα επιτόπια έρευνα, αλλά εκεί όντως ήταν δύσκολα και ήρθαν πολιτικοί, καημακάμιδες και αυτούς που τους λένε να μας εμποδίσουν. Αλλά στην Ελλάδα δεν θα έλεγα ότι είναι καλύτερα, πολύ πιο καλά δεν ήταν, γιατί όντως με έχουν πάρει συνεντεύξεις, με έχουν πάρει στο τμήμα κάποιοι μυστικοί αστυνομικοί, με περίμεναν κάποια στιγμή και στο αεροδρόμιο, με ακολούθησαν μέχρι ένα χωριό που πήγα, με έγραψαν στις πιο δεξιές εφημερίδες της χώρας, να πούμε, μιλάμε για το Στόχο. Είχα μιλήσει με τον αρχισυντάκτη τότε, να μην μου γράψουν, είχαμε τέτοιες συζητήσεις και πιστεύω ότι ήταν εμπόδια στην αρχή, γιατί όπου πήγαινα αρνήθηκαν να μου δώσουν συνεντεύξεις. Και αυτό βέβαια είναι πολύ δύσκολο, όταν θέλεις να κάνεις σαν φοιτητής, να ασχοληθείς με ένα πράγμα, με μια διδακτορική διατριβή, δηλαδή να προκόψεις λίγο στο πανεπιστήμιο και μετά το μάστερ να κάνεις μια διδακτορική διατριβή και να σε εμποδίσει ο κόσμος, είναι κάτι πολύ σκληρό, πολύ δύσκολο. Δεν μου το απαγόρεψε κανείς και δεν έχω σοβαρό παράπονο, αλλά μόνο το γεγονός ότι υπήρχε αρνητική προπαγάνδα για το πρόσωπό μου με εμπόδισε να χτυπήσω πόρτες και να πάρω κόσμο, να πάρω συνέντευξη από τον κόσμο. Δηλαδή, πιστεύω αυτό ήταν ένα πολύ δύσκολο ξεκίνημα για μένα, αλλά όταν κατάλαβε ο κόσμος, ο Κοσμάκης στα χωριά τους, ότι δεν είμαι κανένας το KGB και του CIA που λέγανε ορισμένοι, αλλά είμαι ο Θόδωρος που κάθεται στις ταβέρνες και μιλάει και θέλει να καταλάβει τον κόσμο και αγαπάει τον κόσμο και τρώει και χορεύει, γιατί όντως πιστεύω αυτό είναι σημαντικό. Ανοίγουν οι πόρτες και μου λένε να ξέρεις, είχαμε εντολή να μην σου ανοίξουμε πόρτες. Σε γνωρίσαμε, σε αγαπήσαμε, έλα και στα λέμε όλα. Και αυτό το έχω πάθει πολλές φορές. Στην αρχή, στην Παλαιομάνινα που ήταν πιο έντονες ενδράσεις, αργότερα στα Μογληνίτικα τα χωριά που ακόμα και οι ταξιτζίδες δεν με πήγαν εκεί που ήθελαν, αλλά με πήγαν κατευθείαν στο τμήμα. Αλλά εγώ γελάω με αυτά. Δηλαδή προσπάθησαν να με εμποδίσουν, αλλά ο ίδιος ο κόσμος μου λέει δεν τα ακούμε αυτά, δεν μας ενδιαφέρει, έλα, μείνε στο σπίτι μας όσο θέλεις, πιες, φάει. Και αυτό για μένα ήταν ένα πολύ ωραίο ξεκίνημα. Δηλαδή με εμπόδια, ρωτάτε για τα άλλα κράτη, η Αλβανία είναι το
όνειρο των ερευνητών. Εκεί πέρα δεν υπάρχει ούτε ένα εμπόδιο. Μπορείς να κάνεις ελεύθερα, ρωτάς τα πάντα. Υπάρχουν βέβαια πάρα πολλοί που δεν σε καταλαβαίνουν. Λένε εσύ κάτι ύποπτο κάνεις, αλλά δεν μας ενδιαφέρει. Δεν τους ενδιαφέρει. Στη Ρουμανία πάλι είναι αρκετά δύσκολα, γιατί έχουν το πρόβλημα με τους βλάχους που τους θέλουν τόσο πολύ δικούς τους, που έχουμε και εκεί, ας πούμε, μεγάλους πολιτικούς που θέλουν και ακόμα σήμερα να συνεχίζουν την προπαγάνδα σε εισαγωγικά που έκαναν το 1900 εκεί πέρα, εκείνα τα χρόνια με τα σχολεία τα ρουμάνικα, και ονειρεύονται και λένε «Α, οι βλάχοι, πώς υπάρχουν κάποιοι που δεν αυτοπροσδιορίζονται ως Ρουμάνοι και εσύ που γράφεις για μας, γιατί γράφεις ότι δεν είναι Ρουμάνοι, γιατί γράφεις τέτοια πράγματα και πας στην Ελλάδα και χρησιμοποιείς και το αλφάβητο που δεν είναι το δικό μας το ρουμάνικο, το κλασικό». Παρεξηγούνται και εκεί. Δηλαδή, όσο για τα βλάχικα θέματα, πιστεύω είναι πιο δύσκολη η Ελλάδα και πολύ πιο λιγότερο η Ρουμανία. Σε όλα τα άλλα κράτη δεν υπάρχει πρόβλημα. Συζητάς, ερευνάς ελεύθερα. Μάλιστα. Έχετε χαρακτηριστεί στρατευμένος επιστήμονας και persona non grata για ορισμένους στην Ελλάδα. Ναι. Ποια είναι η θέση σας γι' αυτά? Εξαρτάται βέβαια ποιος μας κατηγορεί. Από τη στιγμή που μας κατηγορεί κάποιος σοβαρός επιστήμονας, με πονάει. Με πονάει πάρα πολύ. Από τη στιγμή που με κατηγορεί ένας σοβαρός πολιτικός, ο οποίος σχεδόν δεν υπάρχει, βέβαια πάλι θα με πονέσει. Αλλά αυτές οι κατηγορίες που λέτε τώρα, στρατευμένος επιστήμονας, σπουδαρχίδη, με συγχωρείτε, ό,τι με έχουν κατηγορήσει, δεν με πονάει. Περισσότερο γελάω με αυτά και θα έλεγα ότι καμιά φορά και με βολεύει. Εκείνα τα χρόνια, από τη στιγμή που με έγραψαν σε αυτές τις εφημερίδες, μπορώ να πω ότι το χρησιμοποίησα κάποια στιγμή. Και ο κόσμος λέει «Αχ, σε λυπάμαι, φοβάμαι για σένα, θα σε βοηθήσουμε εμείς». Ο κόσμος με βοήθησε. Και λίγο πολύ αυτές οι προπαγάνδες, αυτά τα λίγα δημοσιεύματα κατά μου με βοήθησαν. Ακόμα και τα γράμματα που ήρθαν αργότερα στην Ακαδημία Επιστημών στην Αυστρία που δούλευα, στο Ινστιτούτο Επιστημονικών Νότιο-Ανατολικών Ερευνών που δούλευα, γράμματα από την Ελλάδα, από ιδρύματα σαν την Πανελλήνια Ένωση Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων, μπορώ να πω ότι με βοήθησαν κάποια στιγμή. Βέβαια, στην αρχή με ρώτησαν κάποιο πρόεδρος της Ακαδημίας, με κάλεσε, τι γράμματα είναι αυτά που μας γράφει ένας Αδάμ, ένας Χασιώτης, τι λέει εδώ πέρα, προπαγάνδα κάνεις, τι κάνεις, και από τη στιγμή που τους εξήγησα και τους έδειξα, ας πούμε, αποτελέσματα και έρευνες, μου λένε εντάξει, τώρα λυπάμαι, θα σε βοηθήσουμε, και λίγο αργότερα με έκαναν μέλος της Ακαδημίας. Το ίδιο μάλλον όταν κάποιος από την, πώς λέγεται αυτή, παγκόσμια αυτοκτονία, αμφικτονία, που τη βρήκαν αυτή τη λέξη και την κλέψανε από τους αρχαίους Έλληνας κάποιοι βλάχοι, και μου γράφει κάποιος μαγειρίας εκεί, και στέλνει μάλιστα και στις πρεσβείες γράμματα να μην πάνε οι Έλληνες στις εκδηλώσεις μας βοηθάει. Γιατί έρχονται, τι γίνεται, λέει, ρωτάει, πήραμε τέτοιο γράμμα, ήρθαμε να σε δούμε να πούμε τι γίνεται. Έρχονται, είναι διαφήμιση αυτή. Σήμερα γελάω με αυτά. Μάλιστα. Δεν ζω εδώ πέρα. Αν ζούσα εδώ πέρα θα μπορούσα να με πείραξε, να με εμπόδιζε στην καριέρα μου. Αλλά αυτό που μου κάνουν για μένα και έξω που είμαι είναι διαφήμιση. Μάλιστα. Και τους ευχαριστώ. Έχετε συνεργαστεί με φορείς στην Ελλάδα και θα μπορούσατε να μας αναφέρετε ποιοι είναι αυτοί και με ποια πρόσωπα έχετε συνεργαστεί για τις έρευνές σας στον ελλαδικό χώρο? Να σας πω την αλήθεια, πολύ δεν έχω ασχοληθεί με τα ιδρύματα, γιατί πολλές φορές βλέπω ότι οι ιδρύματα έχουν άλλες τάσεις και πολλές φορές βλέπω ότι νομίζουν ότι μπαίνω στα χωράφια τους και δεν τους αρέσει. Αλλά υπάρχουν βέβαια πολύ καλοί επιστήμονες στην Ελλάδα, όπως είναι στα πανεπιστήμια του Αριστοτέλειου, εδώ στην Αθήνα, στα Γιάννενα. Έχω συνεργασίες περισσότερο με άτομα τα οποία τα πιστεύουμε. Ιδρύματα θα έλεγα όχι. Στην αρχή ίσως με κάλεσαν κάποιοι σύλλογοι ενός χωριού ή της βλάχικης σύλλογοι κτλ. Ή ακόμα και στην Ακαδημία Αθηνών, κάποια κέντρα που με απασχολούν με τις γλώσσες, με τα ιδιώματα. Είχαμε κάποιες μικρές συνεργασίες στην αρχή, αλλά να σας πω την αλήθεια, τώρα τελευταία θα έλεγα ότι τις αποφεύγω κιόλας. Δηλαδή κρατώ τις επαφές με συγκεκριμένα άτομα, στα οποία ξέρω είναι φίλος
έχουμε τα ίδια ενδιαφέροντα και όχι με τα ιδρύματα. Γιατί πολλές φορές πίσω από τα ιδρύματα κρύβονται κάποια ενδιαφέροντα περίεργα, κρατικά και δεν τα πιστεύουμε και ιδιαίτερα. Και όχι μόνο στην Ελλάδα βέβαια, το ίδιο κάνω και στις υπόλοιπες χώρες που κάνω τις ερευνές μου, στην Αλβανία, στην Βουλγαρία, στην Ρουμανία. Παντού έχω φίλους που πηγαίνω. Ιδρύματα που και που, όταν έχω ανάγκη ας πούμε, να κάνουμε κάποια βιβλιοπαρουσίαση, κάποιο project, έχουμε ανάγκη κάποιο partner για ένα ευρωπαϊκό project κτλ. Τώρα κάναμε το Πράσινο Ινστιτούτο εδώ στην Αθήνα, το οποίο βέβαια είναι άσχετο με τη βλαχολογία, αλλά είναι ένα πολύ καλό partner. Με το Αριστοτέλειο, τη Φιλοσοφική Σχολή, όσο το γλωσσολογικό ας πούμε το βλάχικο, γιατί εκεί πέρα είναι το μοναδικό κέντρο που διδάχτηκε η βλάχικη κάποια στιγμή. Τώρα ένας κύριος Κατσάνης, αν σας λέει τίποτα, έκανε με τον Τίνα από την Κοζάνη πολύ ωραία μαθήματα βλάχικες. Τώρα τελευταία έχουν σταματήσει, αλλά αυτά είναι τα ιδρύματα βέβαια που εκτιμώ. Πάλι όμως περισσότερα με τα άτομα παρά με τα ιδρύματα. Με συλλόγους βλάχων στην Ελλάδα, σας έχει προσκαλέσει κάποιος να μιλήσετε, να κάνετε κάποια ομιλία στο σύλλογό τους? Με είχαν καλέσει και έχω κατέβει για 2-3 συνέδρια σε βλάχικους συλλόγους, ναι. Ομολογώ όμως ότι οι αντιδράσεις οι αρνητικές είναι περισσότερες, δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι με βοήθησαν. Και πιστεύω ότι εγώ δεν τους βολεύω, δηλαδή από τη στιγμή που η Πανελλήνια Ένωση λέει ότι εγώ κάνω μια ρουμάνικη προπαγάνδα, την οποία δεν την κάνω, και θα σας πούνε και στη Ρουμανία, δηλαδή την ίδια κριτική που ακούω στην Ελλάδα την ακούω στη Ρουμανία ότι κάνω ελληνική προπαγάνδα. Τους ενοχλεί λίγο, δηλαδή υπάρχουν στιγμές που πάω σε ένα χωριό, τα βρίσκουμε πανέμορφα με κάποια παιδιά, μιλάμε, συζητάμε, θα βγάλουμε, θα κάνουμε, θα γράψουμε από κοινού, θα δημοσιεύσουμε, θα ηχογραφήσουμε, μέχρι να τους λέω το όνομά μου. Και εκεί λένε, λυπάμαι, αλλά μας είπανε να σας αποφύγουμε, λυπάμαι πάρα πολύ. Από πλευρά του συλλόγου δεν μπορούμε να σε υποστηρίξουμε. Οπότε, τι συνεργασία να έχουμε.